Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη να συνεχίζω να είμαι κοντά σας διαρκώς, με κάθε καινούρια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Και πάμε να κάνουμε το προσωπικό σου μήνυμα και τις ενέργειες της εβδομάδας, τις εκπλήξεις της εβδομάδας. Λοιπόν, για το προσωπικό σου μήνυμα θα επιλέξεις Αμαζονίτη, Αμέθιστο, ταιριάζει και με την μπλούζα μου σήμερα, ροζ χαλαζία. Και όπως πάντα θα ξεκινήσουμε με τις ενέργειες της εβδομάδας. Πρώτη καρτούλα, μάλιστα. Τη βλέπετε την καρτούλα, έτσι, τη βλέπετε. 5 σπαθί. Το 5 σπαθί λοιπόν είναι η κάρτα της ήττας, παιδιά. Είναι η στιγμή που κάποια συνειδητοποιεί ότι δίνει μία μάχη την οποία δεν μπορεί να την κερδίσει με τίποτα. Και βεβαίως αυτό που προτείνει και η κάρτα είναι ότι αν με ειλικρίνεια μέσα σας κοιτάξετε και όντως μέσα σας πει όχι, δεν μπορείς να την κερδίσεις αυτή τη μάχη. Άστη να πάει στο καλό. Αυτό ακριβώς πρέπει να κάνετε. Γιατί μόνο στην περίπτωση που πιστεύετε, αλλά όχι απλά πιστεύετε, έτσι, μέσα σας, όντως παίρνετε το ok, ότι εντάξει, τώρα που έμαθες, δώσ' τη ξανά τη μάχη, με καινούριες δυνάμεις και μπορείς να την κερδίσεις. Μόνο σε αυτή την περίπτωση, σε κάθε άλλη περίπτωση, σταματάτε να σπαταλάτε την πολύτιμη ενέργειά σας. Γιατί δεν έχει κανένα νόημα, έτσι κι αλλιώς, αν μία μάχη δεν μπορούμε να την κερδίσουμε, καταρχάς πάντοτε πρέπει να επιλέγουμε πολύ προσεκτικά και με πολύ μεγάλη σοφία τις μάχες που δίνουμε στη ζωή μας, γιατί την ενέργειά μας πρέπει να την έχουμε, να την προστατεύουμε για ό,τι είναι πραγματικά σημαντικό στη ζωή μας. Τώρα, αν συμβεί κάτι και ξαφνικά, ας πούμε, περάσετε, γίνει μια ανατροπή, ας το πούμε και έτσι. Οι ανατροπές γίνονται διαρκώς στη ζωή μας καθημερινά. Οπότε προσπαθήστε να κρατήσετε την ψυχραιμία σας. Τα σπαθιά πάντοτε εστιάζουν στη λογική και αφήνουν το συναίσθημα στην άκρη. Γιατί σε τέτοιες περιπτώσεις, έτσι, το συναίσθημα δεν μπορεί να μας οδηγήσει και πολύ καλά, γιατί θυμώνουμε κλπ. Οπότε καλύτερα είναι να κρατήσετε λίγο χαμηλούς τόνους και να αποφύγετε οποιαδήποτε ένταση. Γιατί να θυμάστε πάντοτε ότι κοντά στις γιορτές, είτε Χριστούγεννα, τις μεγάλες μας, τις πολύ μεγάλες μας γιορτές, είτε Χριστούγεννα, είτε Πάσχα, είτε της Παναγίας, εκεί δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει ότι συμβαίνουν διάφορα πράγματα. Μπορεί να τσακωνόμαστε με ανθρώπους αγαπημένους, μπορεί δηλαδή να γίνονται παρεξηγήσεις και από εκεί που δεν υπάρχει κανένας λόγος. Γι' αυτό, αν το έχετε παρατηρήσει και εσείς αυτό στη ζωή σας, κρατήστε έτσι λίγο πιο χαλαρή στάση και αφήστε το να πάει στο καλό.
Βέβαια, αφήστε το να πάει στο καλό, γιατί έρχεται αυτός ο υπότης εδώ να φέρει τα πάνω κάτω, παιδιά. Εδώ έχουμε τον υπότη μπαστούνι. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη, δυναμισμός, καινούρια πράγματα, ταξίδια εντωμεταξύ, έτσι, μην τα ξεχνάμε και αυτά, ταξίδια οδικά κυρίως. Ταξίδια λοιπόν και πάθος και ένταση και ενθουσιασμός και θέλω να ζω τη ζωή σαν να είναι μια περιπέτεια και θέλω να γελάω δυνατά, να ερωτεύομαι. Όλες αυτές τις πάρα πολύ ωραίες και πάρα πολύ δυναμικές ενέργειες έχει αυτός ο υπότης και πάντοτε οι φιγούρες στην ταρό προσπαθούν να μας μεταβιβάσουν τις θετικές τους ενέργειες. Αν λοιπόν νιώθετε ότι κάπου η ζωή σας έχει μπει σε ένα τέλμα, ίσως είναι η στιγμή να κάνετε κάτι δημιουργικό για να μπορέσετε να το αντιστρέψετε αυτό. Καθώς επίσης αυτός ο υπότης, επειδή είναι και πάρα πολύ παρορμητικός, μπορεί να δηλώνει ότι, μπορεί να σας στέλνει το μήνυμα ότι πρόσεξε μην πάρεις μία βιαστική απόφαση που μετά θα τη μετανιώσεις. Και φυσικά δεν αποκλείω το ενδεχόμενο ενός κεραυνοβόλου έρωτα. Όχι βέβαια, μέσα είναι και αυτό. Και εδώ έχουμε και το στοιχείο της έκπληξης. Και έχουμε και ένα δεύτερο στοιχείο της όχι της έκπληξης, ένα δεύτερο στοιχείο έκπληξης, εδώ με αυτόν τον υπέροχο άσο μπαστούνι, που είναι πραγματικά έτσι πάρα πολύ δυναμικός, υπέροχος, χαίρομαι που έχουμε τόσο ωραίες και δυναμικές ενέργειες. Ο άσος μπαστούνι πάντα μιλάει για ξεκινήματα όπως όλοι οι άσοι, με τις ενέργειες που σας έχω ήδη περιγράψει. Πάθος, ένταση, ενθουσιασμός και οποιαδήποτε δημιουργική ιδέα έχετε, μπορεί να ξυπνήσατε σήμερα το πρωί και να είπατε μου ήρθε αυτή η ιδέα, άστο χαζομάρα είναι. Όχι παιδιά, δεν το αφήνετε, το εξετάζετε πάρα πολύ προσεκτικά γιατί ο συγκεκριμένος άσος είναι πολύ θετικός ιονός για οτιδήποτε αφορά καινούριες δραστηριότητες, δημιουργικές δραστηριότητες και επίσης σας στέλνει το πάρα πολύ ωραίο μήνυμα ότι μπορείς να το πετύχεις και αυτό είναι πολύ πολύ σημαντικό. Ξεκινήσαμε λίγο ζόρικα, δεν πειράζει όμως, μετά εξελιχθήκαμε πάρα πολύ ωραία. Να είναι καλή και ευλογημένη η εβδομάδα μας, καλό Πάσχα να έχουμε και όλα να είναι καλά. Πάμε να περάσουμε στο προσωπικό σου μήνυμα. Δεν σας έχω πει να επιλέξετε, συγγνώμη. Αμαζονίτης. Κολλάει και αυτό το μυαλό, ένα μυαλό χειμώνα καλοκαίρι, Αμαζονίτης. Αμέθιστος, αν και όχι, τα είπα πριν παιδιά, δεν πάω καλά σήμερα, ναι δεν πειράζει, θα συνέρθω. Λοιπόν, λευκός γαλαζίας, οκ. Φτάνοντας στον αμέθιστο το θυμήθηκα. Δεν πειράζει. Αυτές τις υπέροχες καρτούλες σήμερα, με τα χρώματα, με τη μυστική γλώσσα των χρωμάτων. Για να δούμε τι θα δούμε παιδιά. Πρώτη καρτούλα. Μάλιστα, εσείς έχετε το βιολετί αγαπημένες και αγαπημένοι. Προσπαθώ να το έχω κάπως να μην γυαλίζει. Λοιπόν, το βιολετί είναι ένα χρώμα, γενικά το μοβ και οι αποχρώσεις του μοβ έχουν να κάνουν με την πνευματικότητα, με την εσωτερική μας ισορροπία ως έτσι, πνευματικά όντα και είναι πολύ πολύ ωραίες αυτές οι ενέργειες τις οποίες φέρει το χρώμα, το μοβ, στις αποχρώσεις του βέβαια. Αναζωογονεί το νευρικό σας σύστημα, θεραπεύει από την αϊπνία παιδιά, από έτσι έντονη
από άγχος, από στρες, από ταραχή, όλα αυτά, σε όλα αυτά βοηθάει πάρα πολύ αυτό το χρώμα και επίσης βοηθάει στο να μπορέσετε να ισορροπήσετε τις ενέργειές σας, ούτως ώστε να δημιουργείτε καλύτερα κύτταρα. Να επαναπρογραμματίζονται τα κύτταρά σας. Φαντάζομαι ότι το έχετε ακούσει πως οι περισσότερες ασθένειες έχουν να κάνουν με οι σοβαρές εννοώ παιδιά, με ένα λάθος που μπορεί να γίνει στην αναπαραγωγή των κυττάρων μας. Βέβαια θα μου πείτε, είναι δυνατόν να το αποφύγουμε αυτό με το μοβ χρώμα? Θα σας πω, δεν ξέρω. Ότι η ψυχολογία μας παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην καλή μας υγεία, αυτό είναι το μόνο σίγουρο και αποδεδειγμένο επιστημονικά. Άρα, γιατί όχι και αυτό. Εδώ επίσης αναφέρεται σε πολύ δυνατό ένστικτο η κάρτα, σε δημιουργικότητα, στα ψυχικά σας χαρίσματα, απελευθερώνει και από αρνητικό κάρμα και επίσης μπορεί να φέρει και αυτήν την αίσθηση που έχουμε πολλές φορές όταν κλείνουμε έναν κύκλο ζωής, παιδιά, αρνητικό. Δεν νιώθουμε σαν κάποιος να έχει πάρει από πάνω μας ένα τεράστιο βάρος. Και αυτό, όλα αυτά τα ωραία πράγματα κάνει το βιολετί, οπότε νομίζω ότι μπορείτε να πάρετε τώρα, είναι και της εποχής ρε παιδιά, έχει βιολέτες, έχει πανσέδες, έχει πολύ ωραία, έχει λεβάντα ανθισμένη, έχει πάρα πολλά λουλούδια, υπέροχα λουλούδια με αυτό το χρώμα. Οπότε νομίζω ότι κάτι θα βρείτε να φτιάξετε και να το ταιριάξετε. Δεύτερη καρτούλα, τυρκουάζ, μάλιστα, πολύ ωραία, πολύ ωραίο χρώμα, καταπληκτικό χρώμα και υπέροχο. Και υπάρχει βέβαια και το αντίστοιχο πετράδι, το τυρκουάζ, το οποίο είναι ακριβώς τυρκουάζ εκεί. Λοιπόν, για να δούμε τι λέει εδώ. Μάλιστα, έχει έρθει λοιπόν η στιγμή να ενεργοποιήσετε ακόμα καλύτερα τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνείτε με τους άλλους ανθρώπους. Γιατί αυτό το χρώμα σας βοηθά να χτίσετε καλύτερη αυτοπεποίθηση αναφορικά με τις ικανότητές σας, σας συνδέει με το ένστικτό σας και επίσης ξυπνά την... θα τη βρω τη λέξη, παιδιά μου, με συγχωρείτε λίγο. Την ενσυναίσθηση, τη βρήκα. Λοιπόν, συνδέεται με την αρχαία σοφία, παιδιά, το τυρκουάζ και πραγματικά είναι σαν να συνδέει δύο κόσμους μέσα μας, έτσι. Αυτό που βιώνουμε εδώ, σε αυτή τη ζωή και κάτι από πιο μακριά, από πιο ψηλά. Άρα, και δίνει πάρα πολύ μεγάλη έμφαση η κάρτα, δίνει πάρα πολύ μεγάλη έμφαση στην ενσυναίσθηση, στο πόσο σημαντικό είναι να έχουμε ενσυναίσθηση προς τους συνανθρώπους μας. Άρα, μπορείτε να προμηθευτείτε ένα κοσμηματάκι, δεν χρειάζεται να είναι και κανένα τεράστιο. Νομίζω ότι το τυρκουάζ δεν είναι και ένα ιδιαίτερα έτσι ακριβώς ημιπολίτιμος λίθος είναι ούτως ή άλλως. Ή αν σας αρέσει σαν χρώμα να το φορέσετε, να βάψετε έναν τοίχο στο σπίτι σας. Ό,τι σας αρέσει να κάνετε προκειμένου να αποκτήσετε όλες αυτές τις ωραίες ενέργειες που σας φέρνει το τυρκουάζ. Τρίτη καρτούλα, το λεμονί, μάλιστα, βρε το λεμονί. Λοιπόν, για να δούμε,
να το φέρω λίγο πιο μέσα, να φαίνεται καλύτερα. Ήτανε το τελευταίο και το πιο δυνατό χρώμα. Αναφέρεται στη σκέψη, παιδιά. Το πιο δυνατό εννοώ το πιο έντονο, έτσι τουλάχιστον το βλέπω εγώ, ότι είναι το πιο έντονο από τα τρία. Έχει να κάνει λοιπόν με την έμπνευση, με την εξυπνάδα, με την... πώς να το πω αυτό για τον εγκέφαλο. Είναι σαν να αναζωογονεί τον εγκέφαλο και να δίνει έτσι σήματα, ξεκαθαρίζει τις σκέψεις, μπορεί να σας βοηθήσει να πάρετε έτσι αποφάσεις, σημαντικές αποφάσεις, ενισχύει τη μνήμη επίσης, βοηθάει πάρα πολύ στη μελέτη, αν έχετε να μελετήσετε οτιδήποτε, στη μάθηση, στο διάβασμα αλλά και στη συγγραφή. Και σας προτρέπει να σκεφτείτε έξω από το κουτί, outside the box, όπως συνηθίζετε να λέγεται. Και θα μου πείτε τώρα τι είναι αυτό το πράγμα. Λοιπόν, είναι μια έκφραση που μας έρχεται φυσικά από το εξωτερικό. Το σκέφτομαι έξω από το κουτί σημαίνει το εξής. Ο κάθε ένας μας έχει έναν πάρα πολύ συγκεκριμένο τρόπο που σκέφτεται και που αντιδρά. Και όταν αντιμετωπίζουμε ένα πρόβλημα ή μια πρόκληση, έχουμε μάθει να σκεφτόμαστε με έναν τρόπο, συγκεκριμένο, αυτό πάντα. Εδώ έρχεται η κάρτα και λέει, για σκέψου λίγο διαφορετικά, γιατί είναι πολύ πιθανό να κρατάς τη λύση στα χέρια σου και να μην το ξέρεις. Οπότε, αν κάτι σας προβληματίζει, δεν έχετε τίποτα να χάσετε και να σκεφτείτε έξω από το κουτί. Αγαπημένες και αγαπημένοι, σας εύχομαι και πάλι καλή και ευλογημένη εβδομάδα. Εδώ τελειώσαμε και αυτό μας το βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.